Και ο Μανώλης Χριστοδουλάκης, ο κύριος Μανώλης Χριστοδουλάκης, ο οποίος είναι γραμματέας του κινήματος αλλαγής. Ευχαριστούμε, κύριε Χριστοδουλάκη, που είστε κι εσείς κοντά μας. Κύριε Χριστοδουλάκη, από την πλευρά του κινήματος αλλαγής, ποια είναι η δική σας θέση πάνω σε αυτό το... Είναι ένα μείζο θέμα και ένα καινούριο θέμα, το οποίο ναι, έχει προκύψει εδώ και ένα χρόνο, αλλά στην ουσία θα μας απασχολήσει και πιθανότατα, όπως διαβάζουμε και δημοσιεύματα, μπορεί να υπάρξει και κάποιο θερμό επεισόδιο. Λοιπόν, καταρχάς θέλω και εγώ να, με τη σειρά μου να αναφερθώ ότι είναι όχι απλά θετικό, αλλά και αναγκαίο το γεγονός να αντιλαμβανόμαστε όλοι και όλες οι πολιτικές δυνάμεις ότι τα εθνικά μας θέματα και τα θέματα εξωτερικής πολιτικής δεν μπορούν να είναι αντικείμενο μικροκομματικής αντιπαράθεσης. Και το λέω αυτό γιατί όντως διαχρονικά, ειδικά στη μεταπολίτευση, έχει επιτευχθεί ένα πλαίσιο συνένεσης στα μείζων εθνικά ζητήματα, όχι απόλυτα συμφωνίας καθολικά, αλλά τουλάχιστον συγκρότησης μιας εθνικής γραμμής, ειδικά στα κρίσιμα ζητήματα που αφορούν τέλος τουρκικά, με βάση τα οποία πορεύεται η χώρα μας, όχι φέτος, πέρσι και πρόπερσι, αλλά συνολικά και συγκροτημένα σε όλο το πλαίσιο διαχείρισης, ειδικά των θεμάτων που αφορούν την Τουρκία. Τα θέματα της τουρκικής προκλητικότητας προφανώς δεν είναι καινούρια. Δεν είναι των ημερών. Των ημερών είναι η επικαιρότητα απλά που έχει προκύψει με το θέμα της Λιβύης. Απλά πρέπει να προσέξουμε ότι. Απλώς πολλαπλασιάζονται και οι απειλές μετουσιώνονται. Μάλλον και μετουσιώνονται σε απειλές. Θα συμφωνήσω στο εξής. Τα τελευταία χρόνια, λανθασμένα για μένα και πολύ απλουστευμένα, γινόταν μια ανάλυση η οποία λέει ότι λόγω των εκλογικών διαδικασιών που είχε ο Ερντογάν, λόγω του πραξικοπήματος που είχε πριν από λίγα χρόνια, λόγω της διαχείρισης που έπρεπε να κάνει στο εσωτερικό του πεδίο, γινόταν μια εξωτερική πολιτική σε επίπεδο επεκτατικής ρητορικής, ας πούμε, διεκδίκησης, που αφορούσε την απέτηση συσπήρωσης του εσωτερικού του ακροατηρίου ακριβώς για να αντιμετωπίσει τα δικά του ζητήματα. Αυτή η προσέγγιση φαίνεται ότι ακόμα και τώρα που έχει επανέλθει κατά κάποιο τρόπο, έχει αποκατασταθεί η πολιτική του ισχύς στο εσωτερικό της Τουρκίας, φαίνεται ότι παίρνει συγκεκριμένη μορφή που αφορά καθαρά και μόνο την εξωτερική του διεκδίκηση. Και το λέω αυτό γιατί έχει ξεκινήσει η Τουρκία τα τελευταία χρόνια να βάζει εντός εισαγωγικών στο τραπέζι, το είδαμε και στην επίσκεψη Ερντογάν και στη συνάντηση με τον Παυλόπουλο στην Αθήνα, όλα τα θέματα που αφορούν τις διεκδικήσεις του σε μια λογική συνολικής διαπραγμάτευσης που κάποια στιγμή θέλει να φέρει στο τραπέζι. Το ζητούμενο είναι το εξής. Είναι προφανώς απαιτούμενο, γιατί όντως και η ισχύ των δυνάμεων παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Προφανώς και ένα ζητούμενο είναι το πώς μπορούμε και εμείς να ενισχύσουμε και την εθνική μας άμυνα, τις δυνάμεις εθνικής ασφαλείας και κατά κάποιο τρόπο και εμείς να ορθώσουμε το ανάστημά μας ισχυρά απέναντι στην Τουρκία. Αλλά υπάρχει ένα μείζον ζήτημα. Θα σας πω. Υπάρχει ένα μείζον ζήτημα που λέει ότι η δύναμη της χώρας μας, καλός ή κακός, για μένα πολύ καλός, ενισχύεται κατακόρυφα αν αντιληφθούμε ότι η χώρα μας δεν είναι απλά η Ελλάδα έναντι της Τουρκίας. Είναι μια χώρα η οποία εντάσσεται σε ένα συνολικό πλαίσιο μιας συνολικής, μιας συγκροτημένης δομής όπως αυτή της Ευρωπαϊκής Ένωσης και όλες οι ενέργειές μας πρέπει να λαμβάνουν υπόψη και να αξιοποιούν τη δυνατότητα αυτή. Και το λέω συγκεκριμένα γιατί συμφωνώ με τον κύριο Κεφαλογιάννη απόλυτα ότι η διαχείριση των εθνικών μας θεμάτων χρειάζεται ψυχραιμία. Θέλω να προσθέσω όμως, και νομίζω ότι δεν διαφωνεί κανείς σε αυτό, ότι χρειάζεται και αποφασιστικότητα και χρειάζεται να θέτουμε και τα ζητήματα ακριβώς εκεί που πρέπει. Το λέω αυτό γιατί, για παράδειγμα, ειδικά στο θέμα της συμφωνίας της Τουρκίας με τη Λιβύη, πρέπει να γίνει σαφές ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση, και αυτό πρέπει να μπει από τη δική μας πλευρά ισχυρά και κάθετα, ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει πρώτα απ' όλα να καταδικάσει την παράνομη οριοθέτηση θαλασσίων ζωνών, που δεν προκύπτει από καμία βάση νομιμοποίησης. Δεύτερον, να θέσει ουσιαστικό ζήτημα επιβολής κυρώσεων σε όσους έχουν οικονομική δραστηριότητα σε τέτοιου είδους θαλάσσιες ζώνες. Και τρίτον, για να το λέμε και ξεκάθαρα. Διότι πόλεμο δεν μπορεί να κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Να κάνει σαφές ότι σε περίπτωση που χώρα μέλος Ευρωπαϊκής Ένωσης δεχθεί οποιαδήποτε πρόκληση επιθετικής φύσεως, θα ενεργοποιήσει τη ρήτρα αμοιβαίας συνδρομής που υπάρχει στη συνθήκη της Ευρωπαϊκής. Δεν έχει συμβεί ποτέ, μόνο για τον πρόεδρο Ολάντ. Σε σχέση με την τρομοκρατική επίθεση στο Παρίσι, αυτό. Πολύ σωστά, αλλά αυτές οι διατάξεις και οι όροι υπάρχουν γιατί πρέπει το ευρωπαϊκό οικοδόμημα να αντιληφθεί κάποια στιγμή ότι καλός ή κακός, καλή η νομισματική πολιτική ενιαία, καλή σε ένα βαθμό και η οικονομική πολιτική ενιαία, αλλά
αυτό που υστερεί, που είναι η πολιτική ενοποίηση και ειδικά σε θέματα εξωτερικών και άμυνας, πρέπει σιγά σιγά να παίρνει μπροστά και το λέω αυτό και στις προκλήσεις που έχει να αντιμετωπίσει και η Ένωση και με την νέα Ευρωπαϊκή Επιτροπή και στα ζητήματα στα οποία όλοι μας θέλουμε να συνεισφέρουμε, ειδικά οι φιλοευρωπαϊκές δυνάμεις, σε μια λογική περαιτέρω πολιτική εμβάθυνση και ενοποίηση. Και νομίζω η Ελλάδα είναι χαρακτηριστικό παράδειγμα για το πώς μπορούμε εμείς να αξιοποιήσουμε τέτοιες δυνατότητες. Πάντως είναι πολύ σημαντικό, μιας και συμφωνούμε όλοι. Πρόσφυγες και αν χρειάζεται και μια ευρωπαϊκή μετακατάσταση. Κύριε Χριστοδουλάκη, λοιπόν, η δική σας θέση. Καταρχάς, στο θέμα της Ελλάδος, η οποία ουσιαστικά είναι όμηρος αυτής της κατάστασης. Και το λέω αυτό γιατί η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ έχει τεράστιες ευθύνες για τη μη διαχείριση του ζητήματος. Προφανώς και υπήρχαν αυξημένες ροές και πολύ αυξημένες, θα πω εγώ, αλλά η διαχείριση, όχι μόνο η πολιτική ή η συστημική, αλλά και η ανθρωπιστική διαχείριση ήταν πάρα πολύ προβληματική με την εικόνα στη Μούρια. Δεν θέλω να επικαλεστώ δηλώσεις στελεχών του ΣΥΡΙΖΑ πρόσφατα. Θα πω ότι έγιναν από λάθος, παρόλο που σε τέτοια θέματα δεν χωράνε λάθη και αναφέρομαι στους βιασμούς, για παράδειγμα, στη Μούρια, αλλά το αφήνω αυτό στην άκρη. Όμως και η Νέα Δημοκρατία, όταν έρχεται ο αρμόδιος υπουργός τον Ιούλιο, πάει στη Μούρια και τα βρίσκει όλα καλά, ουσιαστικά κληρονομεί τις ευθύνες της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ. Φάνηκε ότι είναι παντελώς απροετοίμαστη. Πάμε όμως στην ουσία. Διαφωνώ με τον κύριο Κεφαλογιάννη στο εξής. Ναι, τον Ιούνιο είχαμε 3.000, είχα πάει και εγώ και τώρα έχουμε 14.000. Πάντως δεν ήταν όλα καλά. Και δεν είναι θέμα μόνο ρόλων. Δεν είναι θέμα μόνο πυκνότητας ρόλων. Η Μόρια είναι όνειρος. Και θα πρέπει να κλείσει αυτό, νομίζω. Η Σάμος είναι χειρότερη. Και αυτό είναι επειδή ήμουν ένα μήνα πριν και αυτό αφορά αυτό που θέλω να πω στον κύριο Κεφαλογιάννη. Στη Σάμο. Η πληθυσμιακή σχέση πριν από λίγο στο κέντρο υποδοχής που είναι φτιαγμένο για 770 περίπου και είχε τότε, νομίζω τώρα μπορεί να έχει ακόμα περισσότερους, περίπου 6.000, η πληθυσμιακή σχέση είναι το 60% είναι από τη Συρία και το Αφγανιστάν. Από επίσημα στοιχεία ενημέρωσης από τους ανθρώπους εκεί πέρα. Και το λέω αυτό ακριβώς γιατί δεν ισχύουν τα νούμερα που λένε ότι μόνο το 20% είναι πρόσφυγες και το υπόλοιπο είναι μετανάστες. Ένα πολιτικό ζητούμενο, γιατί εδώ υπάρχει και πολιτική αναφορά του καθενός, λέει ότι καλό είναι σε τέτοιου είδους θέματα ευαίσθητα που αφορούν ανθρώπους και όχι μόνο νούμερα, να είμαστε αντίστοιχα πάρα πολύ προσεκτικοί στην ορολογία που χρησιμοποιούμε. Ο κ. Κεφαλογιάννης ήταν πάρα πολύ προσεκτικός. Υπάρχουν όμως στελέχη της Νέας Δημοκρατίας που με έμφαση επιμένουν να βρίσκουν όλους τους δυνατούς τρόπους να παράξουν συνθετικά με τον όρο λάθρο ως πρώτο συνθετικό. Και αυτό δεν είναι θέμα νομικής φύσεως, είναι θέμα πολιτικής φύσεως που υποκρύπτει και μια ιδεολογική προσέγγιση για το πώς αντιλαμβανόμαστε το ζήτημα. Πάμε όμως στην ουσία. Η ουσία λέει το εξής. Η ουσία λέει ότι ό,τι και να κάνουμε στην Ελλάδα, ό,τι και να κάνουμε, τα καλύτερα κέντρα, τα περισσότερα, ό,τι και να κάνουμε, μόνοι μας, με τα χιλιάδες ζητήματα γεωπολιτικά που υπάρχουν στην ευρύτερη περιοχή, με την κλιματική κρίση που όλα αυτά εντείνουν τις προσφυγικές και μεταναστευτικές ροές, δεν πρόκειται να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε το ζήτημα. Και από εκεί πρέπει να ξεκινάει η πολιτική προσέγγιση της χώρας. Κυρία Χριστοδουλάκη, η κυβέρνηση έχει εκπονήσει ένα σχέδιο, λοιπόν, και το ξέρουμε αυτό, για ένα καινούριο νόμο για το άσυλο, κλειστά κέντρα και αυστηρή σφύλαξη των συνόρων και επαναπροωθήσεις. Αν κάνουμε ένα κλειστό κέντρο και πάρει 5.000, θα έρθουν 20.000 και πάλι δεν θα είναι αρκετό. Συμφωνείτε με αυτό? Βέβαια, περνάει και ένα μήνυμα σε αυτές τις χώρες, ξέρετε. Ότι μην έρθετε να γυάζετε, ότι θα σε βάζουμε ένα χρόνο μέσα, θα γυρίζουμε πίσω, χάνεις και τα λεφτά στους παράνομους διακινητές. Δεν διαφωνώ σε αυτό, αλλά ξαναλέω ότι αν το θέμα δεν πάρει ουσιαστική ευρωπαϊκή διάσταση, δεν μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε. Τι σημαίνει ευρωπαϊκή διάσταση, τι σημαίνει? Σημαίνει πρώτον φύλαξη συνόρων. Με τη Frontex ως ουσιαστική συνοριοφυλακή και όχι απλά να κάνουν βόλτες γύρω από τα νησιά μας. Και αυτό είναι ουσιαστικό ζήτημα που έχει να κάνει και με αυτό που λέγαμε πριν και με την κοινή εξωτερική πολιτική και άμυνα. Ήδη νομίζω Ένωσης το ανακοίνωσε ο αντιπρόεδρος. Από την ανακοίνωση μέχρι την πράξη υπάρχει μια πολύ μεγάλη απόσταση. Θα περιμένουμε να το δούμε. Νούμερο 2. Αποσυμφόρηση των νησιών. Εκεί είναι μείζον να αντιληφθούμε ότι πρέπει σε αυτό να αλλάξει η κοινή δήλωση Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας, η οποία προβλέπει ακριβώς ότι όταν μετακινηθούν οι πρόσφυγες ή μετανάστες από τα νησιά στην ενδοχώρα προκειμένου να αποσυμφορηθούν, η ερμηνεία της δήλωσης λέει ότι πάβει να υφίσταται η δυνατότητα επαναπροώθησης στην Τουρκία όσων δεν τύχουν, όσων είναι η αξιολόγηση, δεν τους δώσει το πολιτικό άσυλο. Τον ετούν το άσυλο. Αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο πρέπει να αλλάξει ακριβώς για να αποσυμφορηθούν τα νησιά. Όμως, δύο μείζωνα ζητήματα τα οποία πρέπει να μπουν σε ευρωπαϊκό επίπεδο είναι ότι η αξιολόγηση του ασύλου πρέπει να φύγει από τη χώρα και τις δομές της και να περάσει ευρωπαϊκά. Δηλαδή, αναλογική κατανομή ακόμα και αυτών που βρίσκονται υπό τη διαδικασία αξιολόγησης του κατά πόσον δικαιούνται άσυλο. Και δεύτερον, προφανώς
ένα ουσιαστικό ευρωπαϊκό relocation με αναλογική κατανομή των προσφύγων σε όλη την Ευρώπη. Ευρωπαϊκή μετεγκατάσταση. Ναι, ενίσχυση των δυνατοτήτων επαναπρόθεσης στην Τουρκία, γιατί ήταν, είναι ελάχιστα τα νούμερα των επαναπροωθήσεων που έχουν γίνει όλα τα τελευταία χρόνια. 1200 κυρίως, την εποχή του ΣΥΡΙΖΑ. Ελάχιστα, ελάχιστα. Και κυρίως να αντιληφθούμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση πρέπει να συμβάλλει καθοριστικά ακόμα και με κυρώσεις σε όσους δεν δέχονται να αναλογιστούν τις υποχρεώσεις που έχουν. Γιατί ξέρετε, Ευρωπαϊκή Ένωση δεν σημαίνει ότι έχουμε, όπως έχετε εδώ πίσω πολύ ωραία, τις σημαίες μας δίπλα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και βγάζουμε και λογίδρια για το κατά πόσο είναι μια πολύ ωραία ενιαία πολιτική δομή. Ευρωπαϊκή Ένωση σημαίνει δικαιώματα, αλλά σημαίνει και υποχρεώσεις ακριβώς για να είναι ισχυρή αυτή η δομή. Αναφέρεστε στις χώρες κυρίως του Βίζα. Και σε όσες δεν αντιλαμβάνονται τις υποχρεώσεις, ότι το μεταναστευτικό και το προσφυγικό είναι ευρωπαϊκό ζήτημα και χρήζει τέτοιας διαχείρισης. Και νομίζω ότι αυτό είναι και ένα μήνυμα και προς την κοινωνία, γιατί και η κοινωνία θα πρέπει να είναι έτοιμη. Κοιτάξτε, η ελληνική κοινωνία. Έχει δείξει, με όλα αυτά τα οποία συνέβησαν και στην τελευταία στην σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό την ευαισθησία τη και στην ανθρωπιστική διάσταση του προβλήματος. Όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά αντίστοιχα η ελληνική κοινωνία. Θέλει και μια διαχείριση διαφορετική. Προφανώς, αντίστοιχα η ελληνική κοινωνία και μετά την κρίση, είναι πολύ δύσκολο να διαχειριστεί τέτοιου ζητήματα ακριβώς γιατί τα ζει στην καθημερινότητα τη. Αυτό δεν σημαίνει βέβαια ούτε ότι πάμε σε ακρότητες, αλλά ούτε ότι μιλάμε μόνο με ευχολόγια. Κύριε Δουζίνα. Για αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση που είχαμε. Πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα.